παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε τα δικά σας t-shirts στο Roblox. Δωρεάν τελείως, χωρίς καμία άλλη εφαρμογή. Το μόνο που θα χρειαστείτε είναι το Roblox και το Google ή το Pinterest. Και τα δύο το ίδιο είναι. Εγώ απλώς χρησιμοποιώ Pinterest επειδή θεωρώ πως έχει πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά ξέρετε και τα δύο το ίδιο είναι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πάτε αρχικά στο Pinterest και γράφετε Roblox t-shirt girl or boy. Εγώ είμαι girl, οπότε θα βάλω girl. Και μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε ανάλογα με το τι μπλουζ θέλετε. Κατά εγώ θέλω να βάλω pink. Λοιπόν, για να δούμε τι μπλουζάκι θα φτιάξουμε σήμερα. Λοιπόν, λέω να φτιάξω μισό. Λοιπόν, θα φτιάξω αυτό εδώ πέρα, είναι πολύ ωραίο πιστεύω. Λοιπόν, και το κάνετε αποθήκευση από το Pinterest. Από το Pinterest το κάνετε έτσι αποθήκευση, λήψη εικόνας, και στο Google το κάνετε το ίδιο, απλώς πατάτε συνεχόμενα την οθόνη στη δηλαδή και ξέρετε όπως κάνουμε τις φωτογραφίες από το Google. Και τώρα που είστε πίσω στο Roblox, θα πάτε εδώ πέρα κάτω που λέει More και θα πατήσετε Create. Λοιπόν, εδώ είναι, πατάτε εδώ πέρα πάνω τις τρεις γραμμούλες, πατάτε Creator Hub, Dashboard και σας έχει βγάλει εδώ. Θα πατήσετε εδώ πέρα που λέει Avatar Items και εδώ κάτω, αυτό μην το πάρτε, δεν είναι τίποτα, και εδώ πέρα κάτω, εδώ πέρα βασικά που λέει Classics, και πατάτε Upload Asset, πατάτε Upload εδώ πέρα και πατάτε την φωτογραφία που αποθηκεύσατε. Ναι. Και της δίνετε ένα όνομα. Εγώ θα γράψω Pink Pixie T-shirt. Οπα, T-shirt. Sorry. Λοιπόν, και αυτό δεν θα χρειάζεται να βάλετε κάποιο description. Επίσης να ξέρετε ότι η μπλούζα που φτιάχνετε δεν θα μπορεί να τη δουν, δεν μπορεί να τη δει κάποιος άλλος, είναι δική σας. Εκτός αν θέλετε να τη βάλετε τέλος πάντων με Robux και να την αγοράζουν και άλλοι. Εγώ δεν θα το κάνω αυτό, οπότε πατάτε Upload. Λοιπόν, και τώρα όταν θα πάτε στο avatar σας από κάτω, πατάτε Customize, όπως βλέπετε έχω φτιάξει και άλλη μια t-shirt, πατάτε εδώ στο Clothing, εδώ πέρα, και πατάτε την μπλούζα που έχετε φτιάξει. Νάτι. Μισό να μπει. Νάτι, εντάξει, δεν ταιριάζει πολύ με την μπλούζα που έχω βάλει από κάτω, αλλά ναι, δηλαδή αυτή που έχω φτιάξει και πολλές άλλες βασικά, όπως βλέπετε εδώ. Ναι. Έχω φτιάξει και αυτήν εδώ τη Hello Kitty, αυτή ταιριάζει λιγάκι πιο πολύ, και αυτή έχω φτιάξει και αυτή πολύ ωραία πιστεύω είναι. Νάτι. Οπότε ναι, καλά, τώρα εγώ θα αφήσω τη Hello Kitty. Οκ. Ναι, οπότε αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε βάλτε ένα like στο βίντεο, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι και επίσης πατήστε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο μου. Γεια σας!